καθότι η μετάλλαξη των ονομάτων στα χωριά μας έγινε βία και υποχρεωτικά και αποτελεί μία μεγάλη λογοκρισία της ιστορίας. Λέμε Κοπανισάνος και όχι πώς το λένε, Καριώτης. Λέμε Ζουρτσάνος και όχι Φιγαλέας. Εντάξει, τελείωσα. Πέρυσι στο ίδιο μέρος, θυμάμαι είχα τονίσει τη γεωγραφική ενότητα των 6 χωριών. Γιαννητσοχώρη, Πρασιδάκη, Αλιάς, Κοπάνησα, Φώνησα και Μπούζη, με την ίδια εικόνα. Φέτος θα δείξω μια άλλη ιδιαιτερότητα των Κοπανισάνων, που μοιάζει με αυτή που ο μεγάλος Καρκαβίτσας είχε πει για τους Ανδραβιδαίους. Είχε γράψει, θα μου επιτρέψετε να το διαβάσω, γιατί 2 λόγια είναι. Αποτελούν, έλεγε, εξαίρεση όλων των άλλων χωρικών όσον αφορά το ευέξαπτον του χαρακτήρα, το αρενοπόν του ήθους, την προσπαλικαρισμόν τάσιν και οτιδήποτε τας διαφοράς τους διαλύουση ησύχως. Δεν τα διαλύει, όχι ησύχως. Νομίζω ότι ταιριάζει πάρα πολύ με την Κοπάνησα, έτσι δεν είναι? Ένα από τα μεγαλύτερα σόγια είναι ο Χαραλαμπόπλος. Και 2 από τους πιο επιφανείς εκπροσώπους που καλύπτουν όλο το φάσμα είναι ο Θήμιος και η Γαρούφο. Και οι 2 είναι περιπτώσεις. Η Γαρούφο από μικρή ξεχώριζε με την όλη ιδιοσυγκρασία της, την εικόνα, τις επιδεξότητες της και τις πρωτοποριακές. Είναι η εκπρόσωπος της Κοπανισάνικης Συριάς. Είναι η Αμαζόνα της περιοχής. Δεν λέω περισσότερα γιατί δεν θέλει. Ο δε Θήμιος, το είπαμε για πέρυσι, το λέμε συνέχεια, είναι ό,τι καλύτερο και πιο ευγενικό έχω εγώ γνωρίσει τα τελευταία χρόνια. Και είναι τιμή όχι μόνο για την Κοπάνησα, αλλά και για ολόκληρη την περιοχή μας. Είναι το πιο άξιο τέκνο της Κοπάνησας. Η κοινότητα, ο σύλλογος και οι Κοπανισάνοι πρέπει να τον προσέχουν ως κόριο οφθαλμού για το καλό τους. Λοιπόν, η σημερινή διάταξη της παρουσίασης και όλης της βραδιάς θα είναι η εξής. Πρώτα θα καλέσουμε την πρόεδρο του Συλλόγου, Διονυσία Σταθούλη. Θα απευθύνει ένα μικρό χαιρετισμό και στη συνέχεια η Αμαζόνα της περιοχής μας, η Γαρούφο που είπα, θα διαβάσει ένα σπαρταριστό, ολίγων περιπεκτικό κείμενο για το Θήμιο. Θα ακολουθήσει ένας μικρός χαιρετισμός εν είδη επιστολής από το Σύνδεσμο Ελλήνων Λογοτεχνών και Συγγραφέων Αυστραλίας, που ο Θήμιος ήταν για μια 12ετία πρόεδρος. Και μετά θα μπούμε στην παρουσίαση των 2 τελευταίων βιβλίων του Θήμιου. Από τη Μαρίνα Διπλού και τον Μενέλαο Αβραμόπλο. Μαζί ενδιάμεσα θα διαβάσουν και μερικά ποίηματα οι κοπελιές εκεί, η κυρία Πανοπούλου και η κυρία Βλάγκου. Ωραία. Στο τέλος θα πει 2 λόγια, οι 4, οι 5, οι 10, δεν ξέρω, ο Θήμιος ο ίδιος. Και πριν το Θήμιο θα μου επιτρέψετε να πω 2 λόγια, αλλά σταράτα, για την υπεραξία του Θήμιου, που δεν είναι μόνο λογοτεχνική, αλλά είναι και πολιτική. Λοιπόν, καλούμε τη Διονυσία. Έλα, Διονυσία. Την πρόεδρο του Συλλόγου, ναι. Γαρούφο, να είσαι έτοιμη. Κάτσε εκεί. Πού δω το μικρόφωνο εδώ.
Καλησπέρα σας. Μου δίνει ιδιαίτερη χαρά που για δεύτερη φορά παρουσιάζουμε τα βιβλία του συμπατριώτης μας, Θήμιου Χαραλαμπόπουλου. Θα έχουμε τη χαρά να ζήσουμε ένα βράδυ με άρωμα ποίησης, ανθρωπιάς και αγάπης με τα δύο του βιβλία, με τους τίτλους «Όταν η αγάπη γίνεται ποίηση» και «Στοχασμοί σε τόνο απολογίας». Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους εσάς που παρευρίσκεστε κοντά μας και είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Αμαζόνα μας. Έλα Γαρούφο. Τραβά το κοντά του. Ποιο ρε. Να βλέπω. Σακιστώ εδώ. Καλησπέρα. Θα σας πω ένα παραμυθάκι που λέγεται Θήμιος Χαραλαμπόπουλος. Για την ύπαρξη του Θήμιου, ο Κύβος ερήφθη ένα χειμωνιάτικο πρωινό που ο Θεός δεν είχε δουλειά να κάνει και ήθελε να παίξει. Κάθισε ανάρκουδα στην αυλή του θείου Ανδρέα, ανάμεσα στη βρύση και στα κάρδαμα, πήρε τα συνεργά του και άρχισε να σκαλίζει το Θήμιο. Του βάλε μάτια νεαρού επαναστάτη, που ενώ νόμιζες πως θα βγάλουν φωτιά, ξαφνικά άλλαζαν και γίνονταν δύο ήρεμα καλοκαιρινά ποτάμια. Το ένα η Νέδα και το άλλο το ποτάμι της ζωής. Του κοτσάρηκε ένα κόκκινο γαρίφαλο στα αυτή για να το σεριανίσει στα σοκάκια του κόσμου. Περνούν οι μήνες και το Σεπτέμβρη που η θεία Αντρίνα μάζευε καλαμπόκια στα χωράφια του κάμπου, γεννάει το Θήμιο στο νίσκιο μιας καρυδιάς. Έτσι ο Θήμιος, τυλιγμένος στην προστοποδιά της μάνας του, κάνει το παρθενικό του ταξίδι από την καρυδιά μέχρι το πέτρινο σπίτι μας δίπλα στη βρύση. Όταν λέω σπίτι μας, εννοώ μια πέτρινη κατασκευή με κατόι και σκεπή που με τις βροχές έσταζε και γέμιζε νερά. Θυμάμαι τη μάνα μου και τη θεία μου την Αντρίνα να βάζουν κατσαρόλες και ταψιά για να συγκρατήσουν τα νερά. Και ανάλογα με τη μανία του καιρού, όπως έπεφταν οι δυνατές σταγόνες της βροχής στις κατσαρόλες και στα ταψιά, το σπίτι μας μετατρεπόταν σε ροκ ορχήστρα. Με αποτέλεσμα εμείς τα παιδιά να το διασκεδάζουμε δωρεάν. Ο Θήμιος ήταν ένα αγριοπούλι που δεν μπορούσε άνθρωπος να το μερέψει. Χτυπούσε στον τοίχο τις φτερούγες του και τις μάτωνε. Μάτωνε και όποιον άλλον τον πλησίαζε, ακόμα και αυτόν που πήγαινε να το χαϊδέψει. Ιδίως αυτόν. Τα παιδικά του χρόνια ήταν πολύ δύσκολα και έτσι αναγκάστηκε από νωρίς να ψάχνει τα μονοπάτια της φυγής. Κοπάνιτσα, Πειραιάς, Ζαχάρο, Στρατός, Κοπάνιτσα. Άρχισε τις επαναστάσεις του και τους έρωτες και τελικά δεν στέριωσε πουθενά. Μια μέρα είπε στον εαυτό του «Ζήσε για τη ζωή» και αυτό έκανε. Έφυγε τον Οκτώβρη του 1968 για άλλη ήπειρο. Τον ξαναείδα μετά από 50 χρόνια περίπου, το 2018. Και η αλήθεια είναι πως έκανα πολλές φιλότιμες προσπάθειες να τον καταλάβω. Κέρδισε και έχασε πολλά στη μάχη που έδωσε. Αλλά αυτή είναι η ζωή. Για μένα ο Θήμιος δεν έγινε ούτε συγγραφέας ή ποιητής ή όποια άλλη ιδιότητα θα μπορούσε κάποιος να του δώσει. Ο Θήμιος γεννήθηκε με αυτήν την περίεργη διαστροφή στο κεφαλάκι του που λέγεται έρωτας για την τέχνη. Αυτά. Τώρα σας διαβάσω από το Σύνδεσμο Ελλήνων Λογοτεχνών και Συγγραφέων Αυστραλίας ένα χαιρετισμό που έστειλαν. Είναι χαιρετισμός της Προέδρου κυρίας Ρώμας Σιάχου του Συνδέσμου Ελλήνων Λογοτεχνών και Συγγραφέων Αυστραλίας στην παρουσίαση των βιβλίων του κυρίου Θήμιου Χαραλαμπόπουλου. Αγαπητοί συμπατριώτες, σας χαιρετώ από τη μακρινή Αυστραλία και εύχομαι σε όλους εσάς που συγκεντρωθήκατε σήμερα να τιμήσετε την τελετή παρουσίαση των δύο βιβλίων του εξαιρετικού μας λογοτέχνη παύλα ποιητή Θήμιου Χαραλαμπόπουλου, υγεία και χαρά. Ο συγγραφέας και ποιητής Θήμιος Χαραλαμπόπουλος, του οποίου τα δύο πρόσφατα βιβλία παρουσιάζεται σήμερα, εκεί στην ιδιαίτερη πατρίδα του, στην Κυπαρσία, είναι γνήσιο παιδί της ελληνικής φύσης, αφού γεννήθηκε και έζησε τα πρώτα παιδικά του χρόνια σε ένα χωριό της Μεσσηνίας, αγνάντια στο Ιόνιο Πέλαγος, με τα μαγευτικά ηλιοβασιλέματα. Τα χρόνια που έζησε στο χωριό του έδωσαν την ευκαιρία να γνωρίσει εκ του πλησίον τη ζωή της ελληνικής υπαίθρου και τις λαογραφικές ιδιαιτερότητες μιας περασμένης εποχής.
τις οποίες μας παρουσιάζει στα βιβλία του με την εξαιρετική σαφήνεια του λόγου του. Ο Θήμιος είναι επίσης παιδί της ελληνικής κοινωνίας, της μεταπολεμικής Ελλάδος, αφού έζησε τα εφηβικά του χρόνια μακριά από γονείς και δικούς του, στα πεζοδρόμια της Αλάνας και τα νυχτερινά σχολεία του Πειραιά. Είναι ακόμα και το παιδί της ξενιτιάς και έχει ζήσει στην Αυστραλία το μεγαλύτερο μέρος της ώριμης ζωής του. Ο Θήμιος είναι γνωστός στην ελληνική ομογένεια της Μελβούρνης τόσο για τη συμμετοχή του στα παροικιακά μας δρόμενα, όσο και για τη λογοτεχνική του δραστηριότητα. Έχει εκδώσει ένα αριθμό βιβλίων ποίησης και διηγημάτων και έχει υπηρετήσει για πολλά έτη ως πρόεδρος του Συνδέσμου Ελλήνων Ποιητών και Συγγραφέων Αυστραλίας, ένας οργανισμός που αποσκοπεί στη διατήρηση της ελληνικής γλώσσας στους αντίποδες και την μεταλαμπάδευσή της στις επερχόμενες γενιές Ελληνοπαίδων. Για την προσφορά του στα ελληνικά γράμματα των αντιπόδων, ο Θήμιος τιμήθηκε από το Σέλσα σε ιδιαίτερη εκδήλωση που οργανώθηκε για το σκοπό αυτό. Ο Θήμιος είναι επίσης γνωστό στην ευρύτερη Αυστραλιανή κοινωνία για το ενδιαφέρον, την εκτίμηση και την αγάπη που τον διακρίνει προς τη φυλή των Αβορίγινων, των γηγενών δηλαδή κατοίκων της Αυστραλίας. Έζησε σημαντικά χρονικά διαστήματα μαζί τους στους δικούς τους καταβλισμούς στην κεντρική Αυστραλία και αλλού και γνώρισε εκ του πλησίον τα έθιμα και τον πολιτισμό τους. Διοργάνωσε στη Μελβούρνη και ιδιαίτερη ημερίδα προς τιμήν των Αβορίγινων με μουσική, χορό και ομιλητές από διακεκριμένους αντιπροσώπους τους. Μια γιορτή παρόμοια της οποίας δεν έχει ξαναγίνει ποτέ πριν στην Αυστραλία με ελληνική συμμετοχή. Με ανίποτη αγάπη για τον τόπο που τον γέννησε και με άσβεστη τη φωτιά της νοσταλγίας ενός ξενιτεμένου Οδυσσέα του καιρού μας, ο Θήμιος γύρισε πρόσφατα στην αγαπημένη του πατρίδα και στο χωριό όπου με αναζωογονημένη και εμπλουτισμένη την αγάπη του για την λογοτεχνία συνεχίζει τη λογοτεχνική του δημιουργία τόσο στον πεζό όσο και στον ποιητικό του λόγο. Εμείς οι φίλοι και πρώην συνεργάτες του παρακολουθούμε με μεγάλο ενδιαφέρον την εξέλιξή του, ιδιαίτερα στην ποίηση από τα υπέροχα ποίηματά του που ανεβάζει στο Facebook. Ευχόμαστε τα νέα του βιβλία να είναι καλοτάξιδα και στο Θήμιο δύναμη να συνεχίσει το έργο του. Ρώμα Σιάχου, πρόεδρος του Συνδέσμου Ελλήνων Λογοτεχνών και Συγγραφέων Αυστραλίας. Αυτά. Θα αρχίσουμε την παρουσίαση από την κυρία Μαρίνα Διπλού. Ναι, Μαρίνα Διπλού. Μαρίνα, έχεις το λόγο. Εγώ θα παρουσιάσω το βιβλίο του κυρίου Θήμιου Χαραλαμπόπουλου που λέγεται «Όταν η αγάπη γίνεται ποίηση». Θα πω μερικά λόγια. Δεν θα σας κουράσω πολύ. Μέσα από την ποιητική συλλογή με τίτλο «Όταν η αγάπη γίνεται ποίηση», ο κύριος Θήμιος Χαραλαμπόπουλος προσεγγίζει με έναν πολύ όμορφο και ευαίσθητο τρόπο την έννοια της αγάπης. Ένα συγκλονιστικό συναίσθημα, μια επανάσταση της ψυχής που ξεσηκώνει καρδιές σε όλα τα μήκη και πλάτη του κόσμου. Με έναν μοναδικό τρόπο προσπαθεί να ενώσει τη ζωή με την τέχνη μέσω των ποιητικών του κειμένων και να εξυμνήσει το συναίσθημα της αγάπης που αγγίζει την αιωνιότητα, μένοντας απαράλλακτη σε έναν πυκνό, δυναμικό και ερωτικό χρόνο. Η αγάπη αληθινή μένει, γιατί δεν περιμένει επιστροφές και ανταλλάγματα. Δεν είναι παρεδώσε. Η φύση της επιτρέπει να ζει βουβά. Βουβά ακόμα και για πάντα. Μέσα σε αυτή την ποιητική συλλογή προβάλλεται απροκάλυπτο το μεγαλείο της ψυχής του ποιητή, ο οποίος προσπαθεί να μας κάνει μετόχους σε αυτή τη συναισθηματική παντεσία που φανερώνεται μέσα από τα ποίηματά του. Ποίηματα απελευθερωμένα από τα στοιχεία του μέτρου και της ομοιοκαταληξίας, γεμάτα όμως από μουσικότητα στη ροή, μέσω της οποίας ο ποιητής φαίνεται να επιζητεί την υλική αίσθηση της ανάμνησης, την αίσθηση δηλαδή της επαφής, την οποία κάποτε αισθάνθηκε έντονα στα χείλη και στο δέρμα. Η ελευθερόστιχη μορφή των ποιημάτων του επιτρέπει στον ποιητή να εκφράσει με λυρικότητα το νοηματικό φορτίο των λέξεων, επιτρέποντάς του συγχρόνως να αναπτύξει το καθαρά προσωπικό του ύφος σε βαθμό που να διακρίνεται η ιδιαιτερότητα και η ευαισθησία του.
Όμορφες λέξεις, περίτεχνα πλεγμένες, ταξιδεύουν τον αναγνώστη σε μια ονειρικά ερωτική ατμόσφαιρα, αποκαλύπτοντας το μεγαλείο της ανιδιοτελούς και αληθινής αγάπης. Εκφραστικές λέξεις που σκοπό έχουν τη μετουσίωση του ποιητή σε κείμενο. Διαβάζοντας τα ποίηματα, ο αναγνώστης συνειδητοποιεί πως η γλώσσα που χρησιμοποιείται είναι υψηλότερα επίπεδα από αυτή που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας, χωρίς να σημαίνει πως χρησιμοποιούνται απαραίτητα και πάντα δυσανάγνωστες και σπάνιες λέξεις. Τελειώνοντας, θέλω να επισημάνω πως πρόκειται για ένα βιβλίο που με ταξίδεψε πίσω στη νιώτη μου. Μου ξύπνησε ξεχασμένα συναισθήματα. Είναι τόσο όμορφο να θυμάσαι πράγματα που νομίζεις πως δεν ξέχασες, αλλά η ζωή σου λέει πως πρέπει να το κάνεις. Σίγουρα, ο κόσμος θα ήταν καλύτερος και ομορφότερος αν βλέπαμε τον κόσμο με τα μάτια του ποιητή και έχοντας ως κινητήρια δύναμη την αγάπη. Την αγνή και αληθινή αγάπη. Είναι αυτά. Και τώρα θα απαγγείλω ένα ποίημα το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ, εμένα προσωπικά, και μετά θα μας απαγγείλει και η κυρία Γεωργία Πανοπούλου και η κυρία Βούλα Βλάγκου άλλο ένα ποίημα. Ωραία. Λοιπόν, λέγεται «Τίποτα δεν τελειώνει». Μου είπες, τίποτα δεν τελειώνει. Να το θυμάσαι. Όλες οι υπόλοιπες μέρες μας θα αναπνέουν κάτω από τη σκιά αυτών των ημερών που γλίστρησαν σαν νεράκι καθάριο μέσα από τα δάχτυλά μας. Δεν ξεχνώ. Σου είπα. Έως όταν ξανασμίξουμε, θα μάθω να αγαπάω τη μοναξιά μου όπως αγάπησα εσένα. Θα ζω μαζί της και θα την καλώ με το όνομά σου. Μου είπες. Κράτα τούτη τη ματιά για να θυμάσαι πόσο δυνατή είναι η ανάμνηση δική μας. Σου είπα. Είναι γέλημα του πηγεμού και του ερχομού. Μου είπες. Είναι ελεγγύες ελπίδας. Σου είπα. Μόνο μη μου θυμώνεις όταν αργάω να σου γράφω. Κάθε τόσο με δικάζουνε τη μια για άθεο, την άλλη για θεωτικό, για αναρχικό τη μια φορά και για εθνικό την άλλη. Εξάλλου, εσύ μόναχα ξέρεις το πόσο σ' αγάπησα. Το μόνο που σου ζητάω να βιαστείς. Η έγνοια να μην μας κυρτώσει τη ράχη. Αγάπαμε όσο πιο πολύ μπορείς, μόνο κάτω από τον ήλιο της αγάπης σου θα μπορέσω να υπάρξω. Ο έρωτας και η ποίηση μες στη σιωπή καρπίζουν. Σ' αγάπησα γιατί είσαι ένα χαμόγελο στο θρήνο και ένα ελεγείο στην πορεία του θανάτου. Και τώρα η κυρία Γεωργία Πανοπούλου θα μας απαγγείλει αυτό που έχει διαλέξει. Προσμένο είναι ο τίτλος αυτό που διάλεξα να πω. Ναι. Τώρα νομίζω ακούγεται. Εντάξει. Εδώ ο χρόνος πολυκέριασε και δεν φοριέται άλλο. Στα συρτάρια των καιρών οι αναμνήσεις βάραιναν επικίνδυνα κι ας λένε πως ξαλαφρώνεις με το φευγείο του χρόνου. Ένας κόσμος στα μάτια σου, απάνεμο ζέφυρο στο γέλιο σου. Ασημόχρυσο χάδι η ζεστή σου ανάσα. Κερί κόκκινο για την αγάπη σου ανάβω. Προσμένω στο παράθυρο να σε δω, να έρχεσαι, να γεμίσει ο τόπος Ανατολή. Ναι. Και τώρα η κυρία... Μπράβο. Ωραία, μπράβο. Λοιπόν. Και τώρα η κυρία Βούλα Βλάγκου θα μας διαβάσει... Δεν ξέρω. Μπράβο. Να το βρούμε. Ωραία. Πού είναι το 68 μας? 68 θα περιμένω. 67, εδώ. Καλησπέρα σας. Αυτό που διάλεξα εγώ να πω είναι το «Μονάχα εσύ μεγαλώνεις». Ο χρόνος τρέχει. Τρέχει σαν νερό. Κι εγώ αγναντεύω τους μακρινούς ορίζοντες. Εκεί που έχω αφήσει την καρδιά μου. Βλέπω σκόρπια, παλιά και καινούρια ενθύμια. Ακούω όμορφα τραγούδια, γλυκές φωνές και γνώριμα βήματα. Ξαφνικά αρχίζω να πετάω με ένα γκριζόμαλο σύννεφο ψηλά, πολύ ψηλά, και φτάνω στην ομίχλη της μοναξιάς. Ο ήλιγκος με συνεπέρνει. Τα βλέπω όλα να γυρίζουν. Όλα σιγά σιγά μικραίνουν, γίνονται μικρές κοκκιδίτσες. Απομακρύνονται, χάνονται. Μονάχα εσύ μεγαλώνεις μέσα μου και δεν έχω ούτε μια ρόγα σταφυλιού για να μερώσω το στόμα μου. Μπράβο. Θα επανέλθω. Θα συνεχίσουμε με τον Μενέλα Αβραμόπουλο. Υπόψη και οι δύο είναι κοπανισάνοι οι παρουσιαστές, έτσι. Θα είμαστε αποθέτει. Αρχίζω, Συγχωριανοί και μη, φίλες και φίλοι.
Απόψε τιμούμε το δικό μας άνθρωπο, το συγχωριανό μας Θήμιο Χαραλαμπόπουλο, αγωνιστή της ζωής και του μόχθου, που με την υπομονή και επιμονή του, τη σκληρή δουλειά αλλά και την ευαισθησία του για τον άνθρωπο, ενετρίφησε στη λογοτεχνία και ανεδείχθη σε ποιητή και συγγραφέα πολλών βιβλίων διαφόρου περιεχομένου, κυρίως κοινωνικού και ερωτικού. Ο τιμούμενος γεννήθηκε στο χωριό μας και σε ηλικία 8 ετών ένας συγγενής του τον πήρε στον Πειραιά. Εκεί μετήλθε πολλές δουλειές την ημέρα και τα βράδια πήγαινε στο νυχτερινό γυμνάσιο έκτο Πειραιώς. Αφού τέλειωσε το νυχτερινό γυμνάσιο, πήγε στην Αυστραλία ως μετανάστης. Εκεί σπούδασε νεοελληνική λογοτεχνία και ψυχολογία στα πανεπιστήμια της Νέας Νότιας Ουαλίας και Νέας Αγγλίας. Ανεγνωρίστη από τον Σύνδεσμο Ελλήνων Λογοτεχνών και Συγγραφέων, του οποίου διετέλεσε αργότερα πρόεδρος και δίδαξε σε πολλά ελληνικά σχολεία. Ο ποιητής και συγγραφέας μου έκαμε την τιμή να παρουσιάσω το πρόσφατο βιβλίο του «Στοχασμοί σε τόνο απολογίας, ποίηση», αφιερωμένο στους γονείς του Ακριβή και Ανδρέα Χαραλαμπόπουλο. Αγαπητέ μου Θήμιε, το βιβλίο σου εμπεριέχει πολλά και βαθιστόχαρστα ποίηματα, ανεξακρίβωτα στην έννοιά τους, έννοια που μόνο εσύ γνωρίζεις. Σταχυολόγησα μερικά από αυτά και πάλι σκόνταψα στην έννοιά τους. Όλα όμως έχουν ένα λυρισμό και κρύβουν την ελπίδα για αγάπη, δικαιοσύνη, αλληλεγγύη και αγώνα για καλύτερη ιδανική και έντιμη ζωή του μόχθου και όχι του βρώμικου χρήματος και της εκμετάλλευσης του ανθρώπου. Όλα σχεδόν προτρέπουν τον άνθρωπο να αποτάξει το ζυγό της δουλοφροσύνης και να βρει το κουράγιο και τη δύναμη να γίνει αυτός αφέντης της μοίρας του και πάντα να τρέχει ακάλεστος και χωρίς σκέψη στον αγώνα για το δίκαιο του φτωχού, χωρίς να συνθηκολογεί με το θάνατο. Παροτρύνουν τους νέους να αφήσουν την ανεμελιά και ξενιασιά και να ντυθούν με πίστη στη ζωή και με τη σκέψη και τα έργα τους, με υπομονή και κουράγιο να φτιάξουν τα δικά τους καινούργια και άπαρτα κάστρα και σαν άλλη χρυσαετή να πλώσουν τα φτερά τους, να κλείσουν μέσα τα δικά τους ιδανικά και όνειρα, διότι αν σήμερα είναι μαύρα, αύριο θα έλθει ξαστεριά. Επικρίνουν τη σημερινή μας κοινωνία που συντερεί, εκτρέφει και ανέχεται εγκληματίες τροκτικά που στόχος τους είναι το χρήμα, η κλειδί, η υποκρισία και γενικά ο ελισμός που χωρίς καμία πνευματική αναγέννηση σπρώχνουν τον άνθρωπο στη φτώχεια και δυστυχία. Λιδωρούν την κατάντια ορισμένων ανθρώπων που πέταξαν στη λησμονιά τους αγώνες των νεκρών αγωνιστών για ελευθεριά και δίκαιο και ανέχθηκαν και προσκύνησαν τους εξουσιαστές αφεντικά τους που με δόλια, ύπουλα και πνευματοκτόνα τεχνάσματα μεθοδεύουν την περαιτέρω υποδούλωση της σκέψης τους για τα δικά τους άνομα συμφέροντα, χωρίς καν να σκεφτούν τα λόγια του αγωνιστή και ίδρωα Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, φωτιά και τσεκούρι στους προσκυνημένους, γιατί το δίκαιο αυτό απαιτεί. Επικρίνουν την μερίδα της κοινωνίας που ανέχεται τον εμπεγμό της ανεπαρκούς εκείνης πολιτικής εξουσίας που με τη σιωπή και ατολμία της και με παχιά και καλογραμμένα στα χαρτιά λόγια γίνεται επιλύσμονας της ιστορίας, χειροκροτεί και ανέχεται και υποθάλπτει την ανομία των ολίγων κρατούντων, ξεχνώντας εσκεμμένα
τα λόγια του ανιδιοτελή αγωνιστή Παπαφλέσσα, αλίμονο στους αγώνες που κρέμονται στα χαρτιά. Το γένος δεν χρειάζεται τα χαρτιά κανενός για τη ελευθεριά του. Και διερωτάτε, έχετε πίστη, έχετε καρδιά, αλλιώς καθίστε εκεί που κάθεστε, ραγιάδες εσείς, ραγιάδες και τα παιδιά των παιδιών σας. Φέρνουν θύμησες για φευγάτα παιδικά όνειρα και χαμόγελα που έσβησαν μαζί με τις ρητίδες των ονείρων τους και την αθωότητα της παιδικής ψυχής τους. Φέρνουν θυμό για την ολιγορία της ανθρωπότητος, για κάτι παιδιά που δεν θα δουν ποτέ καθαρό ουρανό παρά μόνο σύννεφα σκόνης από τα ρημαγμένα φτωχόσπιτά τους, ούτε θα ακούσουν στοργικές λεξούλες και δεν θα πάρουν φιλί από τα χείλη μιας φωνεμένης μάνας. Εξυμνούν εκείνους που πήραν την απόφαση να σταθούν όρθιοι και δυνατοί στις αντιξοότητες της ζωής. Αναφέρονται σε προσωπικούς στοχασμούς και επιθυμίες, να σταματήσει η μπαμπεσιά και να πέσουν οι παροπίδες εκείνων των ολίγων που έφεραν την καταστροφή με τις προσωπικές τους φιλοδοξίες και την απτιστία τους για χρήμα και εξουσία. Εύχονται να συνταχθούν τα νιάτα όλου του κόσμου, να αγκαλιαστούν και να φιληθούν σταυρωτά και να στήσουν ένα χορό λύθης και λησμονιάς, πιασμένοι χέρι-χέρι, και να διώξουν τη μοναξιά για να ξανακυλήσει το ριάκι των αδικοχαμένων ονείρων τους και να γίνει πάλι το νερό γλυκό και αλατισμένο. Εξυμνούν τους κνήσους αγωνιστές που υπήρξαν η ελπίδα και το στήριγμα της φτωχής και υπόδουλης πατρίδας τους και η ελπίδα της ελευθεριάς τους, αλλά εξυμνούν ακόμα και τους αντιπάλους τους, οι οποίοι τους θαύμαζαν και τους εδικαίωσαν. Ποτέ ο κόσμος δεν χρώσταγε τόσα πολλά σε τόσο λίγους, ανεφώνησε ο Τσόρτσιλ για τον Νέλσον Μαντέλα. Καυτηριάζουν σαν πυρακτωμένο σίδερο τους βολεμένους προσκυνητές που ενώ πάλευαν μια ζωή την αδικία, ξέχασαν τα σημάδια και τις ουλές στο γυμνωμένο σώμα τους και ξαναγελάστηκαν και έγιναν πάλι κοινωνοί της αδικίας των αφεντάδων τους. Αναφέρονται στο φτωχό μετανάστη που γέρος πια αναπολύει τα παιδικά του χρόνια και το μικρό σιρταράκι που έκτισε μέσα ερμητικά τα όνειρά του και σαν άλλος Οδυσσέας προσμένει το γυρισμό του στην Ιθάκη. Όσα χρόνια κι αν πέρασαν, ο νόστος του γυρισμού έχει φωλιάσει βαθιά στην καρδιά του και ανυπομονεί να δει ξανά το φτωχό πατρικό του σπίτι, έρημο πια με την πέτρινη σκάλα και τις υφάντριες αράχνες του. Εκεί τον περιμένουν οι παλιές του θύμησες και η οπτασία της πεθαμένης πια μάνας του. Τέλος, ασκούν κατηγορώ στους πρώην και νυν εξουσιαστές και προσκυνημένους, αλλά και στους δολοπλόκους εκείνους εξουσιαστές που με τις υποσχέσεις, τις ύπουλες θεωρίες τους και την εκμυδένιση των αξιών δολίως και υπούλος προσπαθούν να χτίσουν τη νέα τάξη πραγμάτων, επαληθεύοντας έτσι τα λόγια του αδικημένου και ανιδιοτελή αγωνιστή Μακρυγιάννη. Ελευθερωθήκαμεν από τους Τούρκους και σκλαβωθήκαμεν εις ανθρώπους κακορίζικους που ήταν η ακαθαρσία της Ευρώπης. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ να πω κάτι. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Θήμιο Χαραλαμπόπουλο, ο οποίος εμπιστεύτηκε σε μένα να παρουσιάσω αυτό το όμορφο βιβλίο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Θήμιο, για την τιμή που μου έκανες. Παρέλειψα να πω ότι η βραδιά
θα κλείσουμε, την βραδιά θα κλείσουμε με μουσικοχορευτικό κομμάτι, όπου θα μαγευτούμε όλοι από τις γλυκές και εθέριες νότες και τα τραγούδια του Βαλάντη. Πολλοί από εσάς θα τον πρωτογνωρίσετε. Ναι. Με τη συνοδεία της κιθάρας του Νικολάκη. Εντάξει, Νικολάκη. Ωραία. Λοιπόν. Και ένα ποίημα θα πει. Ένα ποίημα. Κυρία Βλάγκου, ένα ποίημα. Ένα ποίημα η κυρία Βλάγκου. Το μικρόφωνο εδώ, παρακαλώ. Ναι, εδώ. Έλα. Το ποίημα ονομάζεται «Απρίλη μήνα κίνησες». Ήσουν 20 χρονών, λεβέντης, νόμισμα νιόκοπο στην αγορά, όταν κίνησες από την αντίθετη πλευρά του πλανήτη, Απρίλη μήνα, παρέα με τον άνεμο. 50 χρόνια δρόμο πλανήθηκε στην απεραντοσύνη της φωτερής χώρας. Πιο κοντά στο μικρό. Μου το χάλασε ο κύριος. Πιο κοντά. 50 χρόνια δρόμο πλανήθηκε στην απεραντοσύνη της φωτερής χώρας, σαν ένας στρατιώτης σε ατελείωτες πορείες, ανάμεσα σε παραμορφωμένα πρόσωπα και μεταμορφωμένα τοπία, ανάμεσα σε σκιές, σε υπνοτισμένες αλκιόνες και σε διφορούμενους ρυθμούς και ήχους. Είχες πιστέψει πως σκότωσες τη Μέδουσα και πορευόσουν περήφανος, χωρίς φόβο και χωρίς να κοιτάζεις πίσω σου. Δεν είδες πως αυτή σε ακολουθούσε βήμα-βήμα. 50 χρόνια με πληγιασμένα πόδια που τρέχουν όμπιο και αίμα. Τριγυρνάς, χελιδόνι χαμένο στους σκοτεινούς λαβύρινθους και στα σταυροδρόμια των λωτοφάγων. Κι είχες τον Οδυσσέα, πιστό σου φίλο στις ώρες εκείνες τις μοναχικές, που στράγγιζες με πείσμα τη βροχή των ματιών σου. 50 χρόνια δρόμο. Μετράς τα άσκοπα χρόνια που κύλησαν ραγισμένα με τον πόθο του νόστου και τις λογισμένες μέρες που πέρασαν. Άχρωμες μες στα ριχά νερά των ονείρων σου. Μες στα κλειστά σου βλέφαρα, ξύλωνες θύμησες και παλιά χρώματα που αγάπησες, ξεδιψώντας από του δακρυσμένου φεγγαριού την ανάσα. 50 χρόνια δρόμο. Οι καταγνιές και το άδειο προσκεφάλι σου έχουν πετρώσει τις κλειδώσεις. Γράφεις ποίηματα στα χιονισμένα τοπία για άσπλαγνους τυραννόσαυρους και κάθε λογής δεινόσαυρους. Απρίλη μήνα κίνησες από την αντίθετη πλευρά του γαλαξία. 50 χρόνια δρόμο. Κι ήταν όλος ο δρόμος σου άγρια φουσκοθαλασσιά και ολόγιμη ηρωνία. Μην προσπαθείς να πεις τίποτα πια. Ό,τι είχες να πεις χιλιοϊπωμένο είναι από πουλιά και ποιητές. Όλα πήρανε την αριθμητική κατεύθυνση. Χάθηκε ο λογαριασμός και δεν μετριούνται άλλο πια. Ό,τι έγινε θα ξαναγίνει στο μέλλον. Από μένα ξέρεις, δεν σε πρόδωσα ποτέ. Πριν μας πει ο Θήμιος 2 λόγια, θα μου επιτρέπεστε να πω κι εγώ 2 λόγια για τα 2 βιβλία του. Μόνο 2 λόγια. Λοιπόν, για το πρώτο βιβλίο, όταν η αγάπη γίνεται ποίηση, το μόνο που έχω να πω και να τονίσω είναι μια ματιά στο πρόσωπο του Θήμιου όταν αντικρίζει την καλή του Αναστασία και τα Νάπαλη. Αυτό τα λέει όλα. Όλο το βιβλίο είναι αυτό. Στο δεύτερο βιβλίο, ο Θήμιος δίνει το πολιτικό του στίγμα με τα μηνύματα και τα δυνατά κατηγορώ του. Είναι αντιπολεμικά, αντιδογματικά, κατά του σκοταδισμού των θρησκειών, της εκμετάλλευσης του ανθρώπου και των λαών και υπέρ της γνώσης, της παιδείας και της δικαιοσύνης. Το πρώτο ποίημα τα λέει όλα. Αν δείτε το πρώτο ποίημα, λέει «Παγκόσμια εργάτη δουλευτή, με το δρεπάνι το σφυρί, καθάρισε τα άγρια φύτρα και εσύ της πένας φωνή για να σαλπίζει εμπρός και να ζητάει δικαιοσύνη, λευτεριά και μια μπουκιά ψωμί». Έλα Θήμια. Θα πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την απόψινή σας εδώ, τον ερχομό σας. Θα ήθελα αυτή τη βραδιά να την αφιερώσουμε σε όλους τους συγχωριανούς μας, οι οποίοι για διάφορους λόγους δεν είναι εδώ και για αυτούς οι οποίοι έχουν φύγει μακριά μας και ίσως κάποτε συναντηθούμε στο υπερπέραν.
με αυτά τα λίγα λόγια που θα σας διαβάσω, μην νομίζετε ότι θέλω να σας κάνω ηθικοπολιτική, έτσι να σας αλλάξω τα πιστεύω σας. Ο καθένας πιστεύει ότι νομίζει είναι σωστό γι' αυτό, αλλά θα ήθελα να πω δύο λόγια για την εποχή την οποία διαβαίνουμε όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά παγκόσμια. Και θα αρχίσω λέγοντας πως σήμερα ζούμε μια κρίσιμη περίοδο παγκοσμίως, αλλά και αν και πρέπει να ενδιαφερόμαστε για όλα όσα συμβαίνουν στον κόσμο μας, πρωτίστως πρέπει να κοιτάμε τα του οίκου μας. Δηλαδή, να κοιτάμε τον εαυτό μας, την οικογένειά μας, αλλά να νοιαζόμαστε και για τον δίπλα μας. Εδώ και 2 χρόνια που βρίσκομαι στην Ελλάδα έχω διαπιστώσει πως όσα μας λένε οι πολιτικοί, τα 90% είναι ψέματα και η πραγματική αλήθεια βρίσκεται πίσω από αυτά τα ψέματά τους. Και δυστυχώς θα έλεγα πως δεν τολμούμε καν να αντιμετωπίσουμε αυτή την αλήθεια, γιατί πραγματικά είναι πικρή, είναι στενάχωρη αυτή η αλήθεια, η οποία αν την ψάξουμε βγαίνει μέσα από την άβυσσο της άγνοιάς μας, από την άβυσσο θα έλεγα της ζωής μας, γιατί έχουμε, δεν μιλάω φυσικά για ολόκληρο τον ελληνικό λαό και παγκόσμια το λαό, υπάρχουν και εξαιρέσεις, πάρα πολλές. Έχουμε καταντήσει καταναλωτικά και παραγωγικά προϊόντα και τίποτα περισσότερο. Έτσι το βλέπω εγώ. Αν κάποιος, χωρίς να είναι φανατικός, ακόλουθος ενός κόμματος, καθίσει και σκεφτεί λίγο, θα δει την κενότητα που υπάρχει μέσα μας, θα διαπιστώσει ότι δεν υπάρχει αυτό το πράγμα που χαρακτηρίζει τον άνθρωπο, το πνεύμα δηλαδή, το οποίο έπαψε να υπάρχει εδώ και καιρό και που σήμερα έφτασε στο απροχώρητο. Προσωπικά πιστεύω πως από την απλότητα γεννιέται η επιτυχία, η κάθε επιτυχία. Οι διεφθαρμένες κυβερνήσεις μαζί με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, το ιερατείο έχει μεγάλη ευθύνη, μας βομβαρδίζουν αδιάκοπα εδώ. Μιλάω για όλες τις κυβερνήσεις, δεν μιλάω για τη σημερινή κυβέρνηση της Ελλάδος και τις κυβερνήσεις των διαφόρων κρατών. Αλλά αυτό γίνεται περισσότερο σε αυτή εδώ την έρημη τη χώρα που ζούμε εμείς. Που κάποτε αυτή η χώρα γέννησε αξίες μέσα στα πολλά άσχημα που υπήρχαν και τότε. Δεν ήταν όλα ωραία. Εγώ προσωπικά μπορώ να ξεχωρίσω κάτι ουσιώδες, πως οι εξουσιαστές μας έχουν κάνει τη ζωή τόσο πολύπλοκη, τόσο ταραγμένη για να μην ξυπνήσουμε ποτέ και να μην καταλάβουμε τα πιο απλά. Όσα άσχημα και αν γίνονται από ατομικό επίπεδο βιαιότητας μέχρι τοπικούς πολέμους, πηγάζουν από το μίσος και την ασέβεια που κουβαλούν. Ναι, ασέβεια κουβαλούν οι κυβερνήσεις για το λαό τους. Και οι πιο πολλές κυβερνήσεις μαζί με τους τάχα ιεραπόστολους της αγάπης, τους χριστιανούς, τους μωαμεθανούς, τους βουδιστές, όλους αυτούς, το συνοθήλευμα που υπάρχει στις θρησκείες. Εντάξει ρε αδερφέ, έγινε κάποιο λάθος από κάποια κυβέρνηση, δεν μπορούν να τα κάνουν όλα σωστά, αλλά δεν βλέπουμε, εγώ τουλάχιστον δεν βλέπω να προσπαθούν να το διορθώσουν αυτό το λάθος. Τον αντίον ξανακάνουν το ίδιο λάθος και περισσότερα, πιο μεγάλο. Θα έλεγα πως ο κόσμος μας, εκτός από ορισμένες φωτεινές παρουσίες που αυτοί οι τσαρλατάνοι, και εγώ τους ονομάζω πάντα, και συγχωρήστε με για τη λέξη, λεχρίτες, τους έχουν στο περιθώριο. Μας έχουν όλους εμάς μαζέψει σαν ένα πανύψηλο βουνό από σκουπίδια που τα ρίχνουμε εμείς
εμείς οι ίδιοι, ο λαός. Από την ασυνειδησία μας, την αδιαφορία μας και πάει λέγοντας. Αν περιμένουμε τις βροχές και τις καταιγίδες να τα εξαφανίσουν, είμαστε γελασμένοι και ανόητοι, θα έλεγα μαζί. Μόνοι μας, όπως τα βάλαμε, έτσι πρέπει και ο καθένας μας να συμβάλλει στο σημάδισμά τους, και αυτό θα γίνει μόνο όταν ενδιαφερθούμε να γίνουμε συνειδητοί και υπεύθυνοι, γιατί δεν είμαστε δυστυχώς, ειδικά εμείς οι Έλληνες δεν είμαστε υπεύθυνοι. Ούτε στον ίδιο τον εαυτό μας δεν είμαστε υπεύθυνοι. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε μαζί, αλλά εγώ έτσι έχω κατασταλάξει. Γιατί έχουμε δύναμη. Όταν είμαστε όλοι μαζί έχουμε δύναμη και μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Τη βρωμιά που έχουν δημιουργήσει για την ερχόμενη γενιά πρέπει να ντρεπόμαστε όλοι μας αφάνταστα, και αυτή η ντροπή είναι καιρός τώρα να, θα έλεγα, να ενεργοποιήσει το φιλότιμο, αυτό το φιλότιμο που νομίζουμε υπάρχει ακόμα σε αυτό το λαό, στον Έλληνα. Και προσωπικά, αν θα με ρωτήσετε, δεν έχω ελπίδες στους πνευματικούς ανθρώπους, γιατί εδώ και πολλά χρόνια είναι διαπιστωμένο, δεν είμαι ασφαλώς ο μόνος που το έχω διαπιστώσει, πως για μια θεσούλα, για ένα ευτελώς χαρτί, για ένα μπακυρένιο μετάλλιο στο στήθος, έχουν ξεπουλήσει τα πάντα. Ναι, έχετε ακούσει κάποιον πνευματικό άνθρωπο να ξεσηκωθεί και να πει κάτι αυτές τις εποχές? Όχι μόνο στην Ελλάδα, παντού. Πρέπει να ξαναβρούμε το κυρίαρχο όπλο που είναι η ομοψυχία μας. Δυστυχώς, σε όλο τον κόσμο δεν υπάρχουν ιδεολόγοι, πραγματικοί μπροστάριδες. Και θα έλεγα πως μόνοι μας, σαν λαός, ο κάθε λαός αυτής της γης μας, με υπευθυνότητα θα απαλλαγούμε από τους μασκαράδες τυράννους, και πρέπει να συνειδητοποιήσουμε την εξαπάτησή μας από τους πολιτικούς, εκκλησιαστικούς, επιχειρηματίες, γιατί έχουν παίξει όλοι μαζί το ρόλο τους και εξυπηρετούν μόνο τα δικά τους συμφέροντα. Όλοι τους έχουν υποβάλει την ανθρωπότητα για να ζει, να κυνηγάει μόνο τις υλικές αξίες. Αυτές οι αξίες που δεν βοηθούν τον καθένα μας, το σύνολο, δημιούργησαν το παγκόσμιο Λούνα Πάρκ, θα έλεγα εγώ, την παγκοσμιοποίηση. Πού είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση? Τι γίνεται? Μόνο για τις συμφέροντα των μεγάλων κρατών, των δυνατών. Δημιούργησαν τρελοκοσμοθεωρίες και παγκόσμιους διχασμούς ανάμεσα στους λαούς. Διαμόρφωσαν τους ανθρώπους για να μην σέβονται τις πραγματικές αξίες, να αλληλοσκοτώνονται για τα συμφέροντα της ολιγαρχίας. Να σταματήσω εδώ, γιατί αυτό το θέμα έχει πάρα πολλή συζήτηση, και κλείνοντας θα ήθελα να ευχαριστήσω τους δύο παρουσιαστές, και τον Μενέλαο και τη Μαρίνα, να ευχαριστήσω το σύνδεσμο, το σύλλογο το πολιτιστικό, και θα ήθελα να παρακαλέσω όλους τους συγχωριανούς μας πως ο Πολιτιστικός Σύλλογος δεν έχει καμία διαφορά με άτομα τα οποία ζουν εδώ πέρα, με άτομα τα οποία είναι στην Αθήνα, στην Πάτρα. Όλους μας έχουν αγκαλιάσει και κάνουν μια υπεύθυνη, πάρα πολύ υπεύθυνη δουλειά, και εγώ τους ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μας. Πρέπει όλοι μας μαζί, ο καθένας όσο μπορεί, να τους βοηθήσει με τον τρόπο του. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Δεν είναι ανάγκη να είσαι κάτι, ένα ξερίζωμα ενού χόρτου στον δρόμο, κάτι. Και αυτό βοηθάει. Επίσης, θέλω να πω ένα ευχαριστώ στο φίλο μου τον Θοδωρή εδώ, αν και λίγο τρελός, αλλά τον αγαπάω πολύ. Εντάξει.
Επίσης, να ευχαριστήσω τον Βαλάντη. Και ο Βαλάντης, όπως σας είπε ο Θοδωρής, θα παίξει και θα αρχίσει με ένα δικό μου τραγούδι, το οποίο έγραψα πριν λίγες μέρες ένα στίχο και το έχει μελοποιήσει. Βαλάντη, σε ευχαριστώ. Επίσης τον Νικολάκη, εκεί το βίντεο κάμερα. Ναι, και τον ξαδερφό μου τον Κώστα που ήρθε από την Μπαρβάσαινα να συντονίσει εδώ πέρα τα μηχανήματα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σου, Θα ήθελα λίγο την προσοχή σου. Εμπνεόμενος από τη σημερινή βραδιά, θα ήθελα να καταθέσω την εξής παρατήρηση. Όλο αυτό που ζούμε σήμερα... Στο βήμα, Γιώργο. Όχι, από εδώ. Όσο εμπνεόμενος από αυτό που σήμερα ζω, θεωρώ ότι είναι προϊόν του ονόματος Θήμιος, επί το λαϊκότερο. Ευθύμιος, ολοκληρωμένο. Καλό συναίσθημα. Καλό θυμικό. Άρα, Θήμιε, είσαι υπηρέτης του μεγάλου αρχαίου θεού του Ποσειδώνα, που ρύθμιζε το συναίσθημα, τα τσουνάμι και τις γλυκές του βραδιές. Πιστεύω λοιπόν ότι το Ευθύμιος είναι η αιτία που διαμόρφωσε το χαρακτήρα σου. Και ευχαριστούμε ακριβώς για αυτό το ευάλωτο του χαρακτήρα σου να υπακούσεις το όνομα αυτό, του καλού θυμικού. Ουσιαστικά είναι η αγάπη, είναι η γαλήνη, είναι η ηρεμία που εμπεριέχονται στα ποίηματά σου που μας είπες. Σε ευχαριστούμε φίλε, συνοδοιπόρε, πλάνητα. Αγαπητέ μου Γιώργο, ο Γιώργος είναι πριν λίγες μέρες, σε αυτή την ηλικία πήρε το πτυχίο φιλοσοφίας. Ναι, αλλά για τον κουμπάρο σου εδώ δεν είπες τίποτα, Γιώργο. Πες την, Γιώργο, πες κουμπάρε. Οι οποίοι είναι γεμάτοι από μία λεβεντιά ο κουμπάρος, αλλά εντάξει, έχει πάρει και τα χάπια ρε παιδί. Να υποδεχτούμε το Βαλάντι. Είναι ένα μουσικό φαινόμενο. Καλησπέρα σε όλους. Ήταν μεγάλη μου χαρά που μπόρεσα και παρευρέθηκα σε αυτήν εδώ την εκδήλωση για την παρουσίαση των βιβλίων του κύριο Θήμιου Χαραλαμπόπουλου. Τον κύριο Θήμιο εγώ τον εγνώρισα πριν από 1 μήνα περίπου. Και μου έδωσε ένα τραγούδι του και προσπάθησα να το μελοποιήσω. Και έκανα, πιστεύω, ότι καλύτερο μπορούσα. Γιατί, όπως μου είπε και ο ίδιος, του άρεσε πολύ. Καλή ακρόαση. Στου πελέκανου το φτερό σου γράφω με μακόκκινο, σου γράφω με μακόκκινο της πιο βαθιάς πληγής μου. Στου πελεκάνου το φτερό διάβασε τη γραφή μου. Απ' το καιρό που έφυγες τα μάτια δακρυσμένα ψάχνουνε γη και ουρανό, αγάπη μου, για σένα. Μίλα μου, νιώσε με, το ξέρεις πόσο σ' αγαπώ. Μίλα μου, αχ, νιώσε με, γύρισε πίσω να σωθώ. Μίλα μου, νιώσε με, το ξέρεις πόσο σ' αγαπώ. Μίλα μου, αχ, νιώσε με, γύρισε πίσω να σωθώ.
στην άδεια κάμαρη μυρίζω τα αρώμα σου, το γέλιο σου από ήχος μου λείπει η αγκαλιά σου. Πίσω να τρέξω δεν μπορώ τα λάθη να διορθώσω και τη σκιά σου ακολουθώ, πόσο σε θέλω πόσο, και τη σκιά σου ακολουθώ, πόσο σε θέλω πόσο. Μίλα μου, νιώσε με, το ξέρεις πόσο σ' αγαπώ. Μίλα μου, αχ, νιώσε με, γυρίσε πίσω να σωθώ. Μίλα μου, νιώσε με, το ξέρεις πόσο σ' αγαπώ. Μίλα μου, αχ, νιώσε με, γύρισε πίσω να σωθώ. Γύρισε πίσω να σωθώ. Ευχαριστώ πολύ.